Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε να κάνουμε ένα σούπερ πλοίο που μερικά χαρακτηριστικά, όπως θα σας πω και μετά, μπορείτε άμα θέλετε να το αλλάξετε. Θα μου πείτε τώρα, αυτό το πλοίο είναι χάλια και το ξέρω, γι' αυτό το σβήνω. Τι να κάνω κι εγώ. Βασικά αυτή η άκρη δεν είναι τόσο κακιά. Αυτό θα τη χρησιμοποιήσω απλά σε ένα πιο ωραίο πλοίο. Τέλειο. Παράθυρα. Πρέπει να φροντίσουμε οι γραμμές να είναι μισές, αλλιώς δεν θα μπορούμε να κάνουμε τα πανιά. Καλά, μπορείτε να το κάνετε τις γραμμές ολόισια και μετά να τις σβήνετε, αλλά θα σημαίνει ότι γράψατε τζάμπα γραμμή. Αυτός είναι ένας τρόπος πιο εύκολο. Τώρα κάνουμε κανόνια. Αυτό θα είναι πιο μεγάλο κανόνι, γιατί αυτή είναι η μπροστινή μεριά. Το πιο εύκολο στα κανόνια είναι ότι εδώ δεν χρειάζεται να βάλουμε κανένα χρώμα εκτός από μαύρο. Όμως θα μου πείτε τώρα, μόνο μαύρο, σε όλο. Όχι φυσικά. Θα σας το δείξω σε λιγάκι. Όπα, κάτσε γιατί βγήκα. Πρέπει να φροντίζουμε να μην το κάνετε πολύ μεγάλο το κανόνι, γιατί μετά θα φαίνεται σαν το πλοίο να έχει ένα τεράστιο κανόνι και να βυθίζεται. Να τώρα, το σημείο μετά. Τώρα θα πατήσετε απαλά το μολύβι σας. Προσοχή, απαλά λέω. Γιατί αν το κάνετε δυνατά, δεν θα υπάρχει η αίσθηση ότι υπάρχει τρύπα. Να και όπου πετάει. Θα μου πείτε τώρα. Ναι, μόνο ένα κανόνι καλό, αλλά δεν θα έχει και από πίσω. Τι λέω, φυσικά και θα έχει. Όμως ο Βραβανός θα κοιτάζει από την άλλη μεριά. Ναι, ξέρω, αυτό είναι λίγο σαν μπάλα του baseball περίπου. Και τώρα κάνουμε τα ίδια βήματα που κάνουμε. Και μετά από αυτό θα το κοιτάξω λίγο, μπας και τα λέω. Τώρα, σας έμαθα ωραία. Όμως, υπάρχουν μερικά χαρακτηριστικά όπως μπορείτε άμα θέλετε να βάλετε πλώρη ή πιο πολλά παράθυρα ή να κάνετε εδώ πέρα κανόνια, γιατί αυτό θα κάνω. Γιατί αυτό είναι βασική λεπτομέρεια. Καλύτερα να έχετε τέτοιες ξυλοπογιές όπως αυτή εδώ, γιατί θα τη χρησιμοποιήσω. Γιατί άμα κάνετε λάθος έχει πίσω γόμα για να σβήνετε. Γι' αυτό λέω καλύτερα να παίρνετε αυτή. Θα σας αφήσω να το κάνετε ό,τι χρώμα θέλετε. Απλά εγώ τώρα σας κάνω ένα χρώμα πλοίο για τους λάτρες του μοντελισμού. Μπορείς άλλος το κόκκινο να μην σου αρέσει ή να ταιριάζει πράσινο. Ωραία. Τώρα το πιο δύσκολο σημείο. Το μέσα χρωμάτισμα. Θα μου πείτε τώρα. Ναι, στο χρωμάτισμα είμαστε και τώρα μας λέτε ότι ξεκινάμε το χρωμάτισμα. Όχι. Εννοώ ότι αφού έκανα το γύρω χρωμάτισμα, θα κάνω εδώ. Πρέπει να προσθέσετε τα παράθυρα. Ναι, ξέρω, είναι λίγο μουτζούρα, αλλά δεν πειράζει. Έχω και παιδιά στην τάξη μου που το κάνουν χειρότερο. Τι είναι αυτό. Ωραία. Και μετά από αυτό. Oh my god, ξέχασα να κάνω τα κανόνια μπροστά. Μην σας κρατάω σε ανυπομονησία. Κάντε κύμα. Αλλά
Περίμενε. Δεν θα κάνω ό,τι και ό,τι κύμα. Καλύτερα να σας συμβολεύω να έχει γραμμές. Είναι πιο ωραίο έτσι. Τώρα. Τα παράθυρα. Βλέπετε εδώ έχω 2 μπλε. Γιατί το ένα είναι για τη θάλασσα. Αλλά το άλλο για τα παράθυρα. Κάτσε γιατί έχω ξεχάσει κι άλλο με το μολύβι και πάω να το τρελαθώ τώρα. Που δεν το έκανα στην αρχή και τώρα έχω μπει στο χρωμάτι. Ναι, προφανώς το έκανα νωρίς. Τώρα κίτρινο για το φυτί. Στάζουμε, δεν. Ναι, πιο μουστάρι. Ναι, το κίτρινο είναι το χρώμα. Τώρα στις και εδώ μπορεί να είναι πιο μέσα να βάλετε λίγο λιγουλάκι, πορτοκαλοκόκκινο και μετά κόκκινο. Κάτι είναι εύκολο. Έτσι, κάτσε να κάνω και μια σημαία. Θα κάνω μια τυχαία σημαία. Πού είναι τώρα το κόκκινο. Πού είναι το κόκκινο. Ανάτο. Ωραία. Σύννεφα. Να και αυτό είναι λίγο δύσκολο γιατί πρέπει οι καμπύλες να είναι σαν κύμα αλλά να υπάρχουν και στο πλάι και παντού. Ωραία, τώρα θα κάνω μισό ήλιο. Άλλο μπορεί να κάνω εδώ, άλλο μπορεί να είναι νύχτα, όπως θέλετε το κάνετε. Σχολείστε. Πήγε, ανά, μπλε μας. Καλύτερα να γυρίζετε το χαρτί όπως το γυρίζω και εγώ, έτσι βολεύει. Βλέπετε που το γυρίζω αναλόγως προς το ζωγραφίζω. Ξέρω ότι βάφω λίγο το πάτωμα, αλλά αξίζει να βάφτει. Για να δω, τα κάναμε όλα. Γυρίστε τροχός. Ναι, τα κάναμε όλα. Γι' αυτό, τώρα στο τέλος του βίντεο μου. Άμα θέλετε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και like για να δείτε τα υπόλοιπα βίντεο. Γεια σας.